ήξερα από νοικείο, αλλά μετά ο Τζέρετ θα ήταν πολύ καλύτερα τα πράγματα. Μετά ξεπιστέρωναν άλλοι και έβαλα το Σαχά. Θα διώξω και τον Νέβιλ και έχουμε τι έχουμε εδώ. Γιατί δεν θα κρύψω. Ποιος άλλος είναι υποψήφιο για πούλο? Παίζω ένα παίχτη που είναι στη β' γάμα ομάδα της Liverpool, τώρα δεν είναι καλά. Κοίτα παίχτη που βάλε έτσι. Γκάθρι. Δεν το ξέρω. Περιμένεις να μας βγάλεις φωτογραφία. Παίξε! Δεν θα το βγάλω. Για πες το άλλο που θέλεσαι. Να μου τα αρχίζουμε να πλήτρει αυτή τη στιγμή. Σου κάνω ρε μαλάκα. Δεν βγάζει φωτογραφίες. Γράμματα δεν μπορώ να βγω μπροστά. Αφού δεν έχεις παίχτες ρε. Ωπα από κάτω πετάει. Κι όμως το κάνουμε μαλάκα. Ο Κίλ κάτσε ρε σε όλη. Α, και όλοι καλά. Το έφαγες ρε μαλάκα. Άμισε. Τι παίκτρο είναι αυτά? Έλα βρε μαύρε. Σισόκο είναι αυτός. Κοίτα δεν μπορώ να πέρασω την μπάλα μέσα ρε πίσω.